Θα ήθελα, Νικόλα, να σε ρωτήσω και κάτι άλλο ακόμα. Λοιπόν, στην κασέτα εδώ που μου έδωσες, τραγουδάς δύο κομμάτια μαζί με τον Παπακοσταντίνο και ένα τραγουδάει μόνος του. Δικές σου θέσεις. Θέλω να μου πεις γιατί η τραγούδι έβαλες μέσα τον Παπακοσταντίνο σαν φίλος σου, σαν γνωστός σου ως προς η μουσική, ή γιατί έπρεπε να μπει μέσα στην κασέτα? Είχα πει τότε που έκανα το δίσκο ότι με εκπαιδεύω, έχω παίξει όλους τους ρόλους της ζωής μου, αλλά τώρα με εκπαιδεύω σε κάποιον άλλο ρόλο που δεν τον ολοκλήρωσα. Με εκπαιδεύω στο ρόλο του Βλάκα. Μέσα στο ρόλο του Βλάκα, συνεπώς έπρεπε να κάνω, μιας και πήγα σαν πρόβατη στη Σφαγή, ό,τι ακριβώς θέλανε πάρα πολύ, αλλά και να τηρήσω μερικούς λόγους που είχα δώσει εγώ παλιά από προσωπικές σχέσεις με μερικά άτομα, ανεξάρτητα πώς εξελίχθηκαν. Φέρει στον Παπακοσταντίνο αυτό το τραγούδι του το είχα δώσει πριν χρόνια. Είχα βγάλει κάποτε ένα βιβλίο το οποίο δεν υπάρχει. Είχε βγει σε ελάχιστα αντίτυπα, είχε μοιραστεί χέρι στη χέρι, ούτε ξαναβγήκε. Ο τίτλος ήταν «Αναζητώντας κροκανθρώπους», όπου έγραφε κάπου μια φράση ότι το τραγούδι αυτό το έχω δώσει στο Βασίλη του Παπακοσταντίνου, ας το κάνει ό,τι θέλει. Συνεπώς, όταν βρέθηκα σε μια εταιρεία και μου ζητήσαν το ίδιο τραγούδι, λέω εγώ για να είμαι εντάξει με μένα, μιας και εσύ θέλετε, θα πρέπει να φωνάξω τον Παπακοσταντίνο να το πει, διότι του το έχω δώσει. Αν ο ίδιος δεν μπόρεσε να το πει ή φοβόταν μην εκτεθεί λόγω άσχημου, τώρα είναι ευκαιρία να το πει. Το παραδέχτηκε? Δεν έχει σημασία τι παραδέχεται ο καθένας και τι νομίζει ο καθένας. Εξάλλου και η Αλεξίου μπορώ να σου πω ότι ήρθε με την πρόθεση να βοηθήσει. Σαν άνθρωπος και σαν πάστα ανθρώπου είναι καλή πάστα. Με τη μόνη διαφορά ότι μέσα σε αυτό το πλέγμα που βρίσκεται ο καθένας, διότι όλοι κατά βάθος καλά παιδιά είμαστε, αλλά τι να το κάνουμε, να το βράσουμε. Λοιπόν, στην ουσία παίζει κάποιον άλλο ρόλο. Προσωπικά προσπάθησε να βάλω άλλα άτομα, άγνωστο, ξέρω εγώ καινούργια, ας το πούμε, ξέρω εγώ, άτομα που νόμιζα ότι ζουν σαν και εμένα, στο περιθώριο, δεν ξέρω εγώ πού. Για ποιο λόγο δεν έβαλες αυτά τα άτομα και έβαλες κάτι γνωστά? Δοκίμασα, με συγχωρείς, αλλά όταν είδα το σπέρμα του πώς θα γίνει ο καθένας ήρμα που είναι από ένα τραγούδι, υπάρχει και σε αυτά, προτίμησα να πω στην Αλεξίου που ήταν ήδη φίρμα, έλα πες και εσύ, μιας και είσαι λιγότερο από τους ανθρωπικούς. Χρησιμοποιήθηκε όλο αυτό το πράγμα. Γιατί ξέρω εγώ στον ένα τον Άσιμο που είχαν κάνει μια συμφωνία για 6 δίσκους, αφαιτήθηκε και το οποίο ο Άσιμος θα πάει σαν πρόβατος στον πρώτο και μετά θα κάνει δουλειά δικιά του. Εκεί για να βγει ένας δίσκος έπρεπε ξέρω εγώ να ακούσει το καθένας και να δεχτεί το καθένας ό,τι είχε ο καθένας. Από τους μουσικούς μέχρι τους παραγωγούς και μέχρι δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Έπρεπε να κάτσει από κάτω και να το υποστεί. Δεν έβγαλε τη δουλειά όπως θα την ήθελε αυτός. Έκανε στραβά μάτια. Είπε στον επόμενο. Ήξερε ότι αν πει έστω ένα κομμάτι η Αλεξία και μάλιστα της άρεσε εκείνο το παπάκι που άρεσε και στη μικρή μου κόρη και που θα γινόταν γνωστό, ήξερε ότι τελικά επειδή υπάρχει αυτή η προκατάληψη για τον Άσιμο. Δηλαδή ξέρω εγώ υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν προκατάληψη με δάχτυλο, ξέρω ακόμα και οι καλόγεροι στο Άγιο Νόος, παρόλο που ξέρω εγώ τον ξέρουν από αλλού. Και αυτό είναι μια αληθιότητα, ένα λούκι δηλαδή. Κάποιοι θα πρέπει να τα ξεπεράσουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Και εν τέλει. Διότι είμαι ένας άνθρωπος που δεν έχει καμιά ιδεολογία και καμιά προσκόλληση πουθενά. Αυτοί μου βάζουν ταμπέλες. Λοιπόν. Άλλοι με λέγανε αναρχικό, τρομοκράτη, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Εγώ δεν δήλωσα, ποτέ δεν το κάνω. Βλάκας δήλωσα. Έγραψε τον πρώτο δίσκο, ο δεύτερος. Θα περίμενα ότι αυτά τα πράγματα θα συνεχιζόταν. Ήξερα όμως ότι η κατάληξή του θα ήταν ξέρω εγώ στο ράδιο, στα δίκτυα, να μπαίνει ο Παπακοσταντίνο και η Αλεξίου και ο Άσιμος να μην ακουστεί καθόλου και να μην περάσει. Συνεπώς τον Άσιμο δεν έφυγε καμιά δύναμη, ξέρω εγώ, έστω και οικονομική, έστω να πάρει κανένα φράγκο ο Πούστης, για να κάνει καμιά δουλειά έξω, όπως θα έπαιδε και ο ίδιος. Συνεπώς, εφόσον δεν τηρήθηκαν οι υπόλοιπες συμφωνίες και δεν συνεχίζεται δουλειά με δίσκους οτιδήποτε άλλο, όλο αυτό το πράγμα ήταν πάλι για να δοκιμάσω τον εαυτό μου, να προσπαθήσω εγώ να είμαι όσο μπορώ πιο πολύ εντάξει, και αν και ήμουν μίσο πεθαμένος εκείνο τον καιρό, και να αποδεχτεί πάλι το ίδιο. Βέβαια, όταν προσπαθείς έτσι, είσαι υποχρεωμένος να κάνεις το καλύτερο, ακόμα και για το χειρότερο ηλίθιο, διότι δεν γίνεται αλλιώς. Θα έχεις δώσει όλα, ούτως ή άλλως, σε όλους και σε όλα. Και περιμένεις ότι μπορεί να ξεκουνήσει, ξέρω εγώ, κάποιος παραγωγός, κάποιος, ξέρω εγώ, που είναι δημοσιογράφος τώρα, κάποιος να πάρει κάποια δυνατότητα να πει μια κουβέντα και να κάνει κάτι για τον εαυτό του. Αλλά επειδή υπάρχει το θηρίο που το φοβούνται όλοι, τι θα πει ο ανώτερος μου, τι θα πει ο διπλανός μου, τι θα πει ο γειτονάς μου, πράγματα που τα πιστεύουν οι ίδιοι, με το που θα ακούσουν μια κουβέντα από δίπλα ή από παραπάνω, ο μηχανισμός έτσι δουλεύει. Το βουλώνουν και δεν γίνεται τίποτα.
Έτσι ούτε δίσκοι γίνανε, ούτε τίποτα άλλο έγινε. Έρχομαι εδώ στα Χανιά, ναι. με sleeping bag και ξέρω εγώ, και άμα δεν είχε πλοίο θα ερχόμουν, ξέρω εγώ, με τα πόδια. Οι κολυμπώντας. Και είμαι στην ίδια κατάσταση όπως ήμουν χρόνια και περιμένω από σένα και από μερικούς άλλους απλούς ανθρώπους, ξέρω να βάλω ένα χεράκι να βοηθηθώ και εγώ και εσείς και όλοι μαζί. Εν τέλει, δεν έμεινες ικανοποιημένος από τη συνεργασία σου με τα μεγάλα ονόματα σε αυτή την κασέτα, έτσι? Εγώ έμεινα απόλυτα ικανοποιημένος, διότι ικανοποίησα έναν ελάχιστο εγωισμό που έχω, ότι έχω κάνει το καλύτερο και όλοι αυτοί, ξέρω εγώ, δεν έχουν κάνει τίποτα.